Για εσάς τους κρυούς που μου κάνετε παράπονα, όλα και εσάς λέω, γιατί είστε το πρώτο ζώδιο και λέω τα πάντα. Των πρώτων ημερών μπορούν να κάνουν ένα νέο ξεκίνημα το οποίο είναι σημαντικό για τη νέα σελήνη που θα γίνει μεθαύριο, από τώρα επηρεάζει. Ένα καινούριο ξεκίνημα σε καθημερινό, να δείτε φίλους, να κάνετε μια καινούργια κίνηση σε επαγγελματικά θέματα, να κάνετε, να προγραμματίσετε ένα ταξιδάκι. Γενικά είναι μια καλή περίοδος για να δείτε τα καθημερινά σας πράγματα, τα οικονομικά φαίνεται να βελτιώνονται, ενώ προσέχετε πώς χειρίζεστε το λόγο, δεν αποκλείεται να πείτε ένα λογάκι το οποίο να πληγώνει φίλους ή συγγενείς, και μην τρέχετε με το αυτοκίνητο, ιδιαίτερα την ερχόμενη εβδομάδα. Οι Ταύροι μας, οι οποίοι έχουν μέσα σε αυτήν την εβδομάδα να κάνουν μια σοβαρή συζήτηση, είτε οικονομική είτε συναισθηματική. Προσέχετε, γιατί αν είστε λίγο απαιτητικοί, που συνήθως οι Ταύροι τα θέλουν λιγάκι όλα δικά τους, ενδεχομένως να μην πάει τόσο καλά, ή μια μυστική συμφωνία που μπορεί, ακόμα και μια μυστική ερωτική επαφή, θα μπορούσε ουσιαστικά να μην πάει τόσο καλά. Τα οικονομικά φαίνεται ότι τώρα με τη νέα σελήνη θα ευνοηθούν, ενώ στο τέλος της εβδομάδας μπορεί να έχετε κάποια έξοδα τα οποία δεν τα περιμένετε. Για τους διδύμους σας είπα ότι μην δίνετε αφορμές για σχόλια, κάτι γίνεται σε παρασκηνιακό επίπεδο, αλλά κάνετε ένα νέο ξεκίνημα αν είστε γεννημένοι τον Μάιο, αν έχετε γενέθλια αυτές τις ημέρες, μπορεί να κάνετε ένα νέο ξεκίνημα το οποίο είναι σημαντικό, θα σας βοηθήσουν φίλοι σε αυτό. Μπορεί να μην πρέπει να κοινολογήσετε ακόμα τα σχέδιά σας, ενώ αύριο μεθαύριο για κάποιους φίλους ή θα στεναχωρεθείτε ή μπορεί να παρεξηγηθείτε. Μπορεί να ακούσουμε και κάτι μέσα σε εισαγωγικά, είτε από έναν καλλιτέχνη, όχι αυτό που έγινε τώρα, Παρασκευή, Σάββατο, είτε από αστικούς πληθυσμούς, να ακούσουμε μέσα στο Σαββατοκύριακο. Ή των τελευταίων ημερών θα πρέπει να προσέχετε το τέλος της άλλης εβδομάδας, που ο Άρης εκεί θα δημιουργήσει μία αντίφαση. Γενικότερα όμως, για ένα οικονομικό θέμα θα πρέπει να σκεφτείτε πολύ καλά τι δρόμο θα ακολουθήσετε. Για τους καρκίνους μας, τέτοιο μπέρδεμα. Μπέρδεμα. Δεν έχω ξαναδεί. Αλήθεια. Ναι, έχουν. Κοινωνική ζωή η οποία είναι ευχάριστη, αλλά και η οποία μπορεί να έχει λίγο απρόβλεπτα γεγονότα σε συναισθηματικό επίπεδο. Πρόσωπα κύρους μπορεί να σας βοηθούν, αλλά να σας πιέσουν. Φίλοι είναι κοντά σας και ένα παρασκήνιο κινείται αυτόν τον καιρό, και προσέχετε το χώρο της δουλειάς ή της υγείας, ιδιαίτερα στο τέλος της άλλης εβδομάδος, ώστε να μην κάνετε μια υπερβολή και λάθος. Και πάλι σας τονίζω ότι όπως και αν είναι τα πράγματα, ο Δίας κάνει δυσαρμονική γωνία με το ζώδιο σας. Αυτό δεν είναι κακό μεν, αλλά σας παρασύρει σε κάποιες υπερβολές οι οποίες δεν θα σας βγουν σε καλό, ενώ ή των τελευταίων ημερών νιώθετε την ανάγκη να αλλάξετε πάρα πολλά πράγματα από τη ζωή σας, όλα αυτά σιγά σιγά. Τα λιοντάρια μας είναι σε μια καλύτερη φάση τώρα, μπορείτε να κάνετε ένα νέο ξεκίνημα το οποίο είναι σημαντικό, φίλοι μπορεί να σας βοηθήσουν γενικότερα. Ένα άνοιγμα που θέλετε να κάνετε στο εξωτερικό, είτε συναισθηματικό είτε οικονομικό, σήμερα θα μπορούσε να γίνει, αύριο μεθαύριο ίσως να μην είναι τόσο εποφελία σας αυτή η συμφωνία που μπορεί να κάνετε, ή και αυτή ακόμα η συνάντηση. Γενικά για σας τα πράγματα δεν είναι άσχημα, αρκεί να βήμα-βήμα να προχωράτε στα καινούργια σας σχέδια. Οι Παρθένοι μας και πάλι είναι σε μια αντιφατική φάση. Από τη μία σήμερα η Σελήνη είναι πολύ καλή, ο Ερμής πολύ καλός, που σημαίνει ότι ανοίγονται δρόμοι για ταξίδια, για νομικά, διαδικαστικά θέματα. Η συναισθηματική σας ζωή σήμερα, αύριο, είναι λίγο μπερδεμένη, ειδικά εσείς που είστε γεννημένοι 8-10 κάπου εκεί. Ενώ ή των τελευταίων ημερών ρίξτε τους τόνους, ο Άρης δημιουργεί ένταση, με πρόσωπα κύρους μπορεί να παρεξηγηθείτε, να αμαλώσετε ή ακόμα να έχετε και οικογενειακές υποθέσεις. Δίδυμοι, Παρθένοι, Τοξότες και Ψάρια, που έχετε ηλικιωμένα ανδρικά πρόσωπα στην οικογένεια, φροντίστε να είναι κοντά τους, μπορεί ή να έχουν παράπονα ή γενικά να πρέπει να τους συμπαρασταθείτε. Για τους Ζυγούς μας, ένα νέο ξεκίνημα είναι πολύ σημαντικό για εσάς που είστε γεννημένοι το Σεπτέμβριο. Έχουν τελειώσει, αν δεν έχετε πλανήτες στο δεύτερο τρίτο δεκαήμερο, σημαίνει ότι μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα τώρα, αρχής γενομένης από αύριο μεθαύριο με τη νέα σελήνη. Η νέα σελήνη λέει,
μας προτρέπει να κάνουμε ένα νέο ξεκίνημα, το οποίο είναι ταξίδια. Αν είστε σπουδαστές, αν γράφετε, εάν θέλετε να κάνετε μία συμφωνία, όμως η συμφωνία σήμερα-αύριο δεν φαίνεται να παίρνει ένα πολύ καλό δρόμο. Αφήστε κανένα-δύο μέρες και μετά το συζητάτε. Ενώ σήμερα για ένα οικονομικό θέμα που έχει σχέση με φορείες, δάνεια, ασφάλειες, θα μπορούσε να έχει μία πολύ πολύ ευχάριστη εξέλιξη. Η Σκορπιέ μας θα ασχοληθείτε σήμερα με τον σύντροφό σας ή τους συνεργάτες, αύριο μεθαύριο με τη δουλειά. Θέματα τα οποία έχουν σχέση με τα οικονομικά δεν φαίνεται να πηγαίνουν τόσο καλά όσο εσείς θέλετε. Και ένα οικονομικό θέμα το τέλος της άλλης εβδομάδας έρχεται στο προσκήνιο και αυτό λιγάκι σας ταλαιπωρεί, παρά το γεγονός ότι θα μπορείτε, εάν δεν το ρυθμίσετε τώρα, αργότερα να έχει μια πολύ καλύτερη εξέλιξη. Οι τοξότες μας των πρώτων ημερών, δηλαδή του Νοεμβρίου, είστε σε μια πολύ καλή φάση. Μπορείτε να συζητήσετε με τον σύντροφό σας ή τους συνεργάτες. Για τα παιδιά ή τον ερωτικό σας σύντροφο, αυτές τις ημέρες θα έχετε ένα προβληματισμό, θα μπορούσα να πω, αν είστε γεννημένοι εκεί 8-10 του μηνός. Ενώ ή των τελευταίων ημερών, προσέχετε, ο Άρης απέναντί σας δημιουργεί κρυολογήματα, μικροατυχήματα ή ακόμα γενικά μπορεί να συζητήσετε με πρόσωπα ηλικιωμένα της οικογένειάς σας και πρέπει να προσέχετε τουλάχιστον ως την ερχόμενη εβδομάδα, ως την ερχόμενη Δευτέρα, Δευτέρα, θα πρέπει να είστε λίγο προσεκτικοί. Για τους εγώκερους είναι μια πολύ καλή σελήνη σήμερα, μπορείτε να κάνετε ένα νέο ξεκίνημα, τα συναισθηματικά ή τα επιχειρηματικά αρχίζουν να σας απασχολούν. Ένα νέο ξεκίνημα στο χώρο της δουλειάς είναι αρκετά καλό. Αύριο όμως, αν είστε γεννημένοι 8-10, ένα οικογενειακό θέμα, είτε οικονομικό είτε συναισθηματικό, σας φορτίζει, ενώ ή των τελευταίων ημερών, μάλλον στο τέλος του μήνα, προσέχετε στο χώρο της εργασίας ή ακόμα και της υγείας. Υδροχόη μου καλή, τα οικογενειακά σας απασχολούν και πάλι τα οικογενειακά και ο Ερμής και η Σελήνη είναι σε αυτό. Όμως η νέα Σελήνη μιλάει και για ένα νέο ξεκίνημα το οποίο μπορείτε να κάνετε σε επιχειρηματικό επίπεδο. Καλά θα είναι αύριο να μην συζητήσετε με πρόσωπο του περιβάλλοντος. Αν συζητήσετε με πρόσωπο του περιβάλλοντος σας, να είστε λίγο διστακτικοί στο αν θα πρέπει να δώσετε το OK για μια δουλειά ή για μια συνάντηση, η οποία είναι λίγο μπλεγμένη. Γενικά όμως είστε σε μια φάση, εσείς των τελευταίων ημερών, είστε σε μια φάση δράσης. Μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα, άσχετα αν τα μισά γίνονται, τα μισά δεν γίνονται. Θα μπορούσατε να προωθήσετε θέματα τα οποία μάλιστα από τον Ιούνιο, Ιούλιο και μετά θα είναι πολύ πιο ευνοϊκά και για εσάς του δευτέρου δεκαημέρου, δηλαδή αν είστε γεννημένοι από 6, 7, 8, αλλά πολύ περισσότερο και για του τρίτου έως και τον Σεπτέμβριο. Μισά του Οκτωβρίου θα μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα από αυτά που επιθυμείτε, ειδικά σε επαγγελματικό επίπεδο. Ψαράκια μου, των πρώτων ημερών θα κάνετε ένα νέο ξεκίνημα σε οικογενειακό επίπεδο. Αν είστε γεννημένοι το δεύτερο δεκαήμερο, έχετε μια ιδέα η οποία είναι σημαντική, ένα οικονομικό θέμα σας φορτίζει. Ενώ ή των τελευταίων ημερών, προσέχετε την ερχόμενη εβδομάδα, από τώρα ο Άρης δημιουργεί μια ένταση η οποία θα είναι αρκετά σημαντική μέχρι το τέλος του μήνα, μέχρι την επόμενη Τρίτη. Από εκεί και πέρα τα πράγματα θα βρείτε λύση σε προβλήματα τα οποία σας απασχολούν. Αυτά από μένα. Το βραχιολάκι αυτό θα το βρείτε μέσα στου Ιουνίου, το περιοδικό, το οποίο γράφει πάρα πολλά. Λιτσάκι μου γλυκιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ.